Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλους όσους παρά τις αντίξωες συνθήκες κατάφεραν να είναι σήμερα, όλους αυτούς που ενδιαφέρονται για αυτό το διάλογο, για έναν διάλογο, για μια πρόταση για τον Νότο, μια πρόταση εξόδου από την κρίση. Η κρίση που μαστίζει τα τελευταία χρόνια τον Ευρωπαϊκό Νότο και όχι μόνο, ξεκίνησε σαν μια σειρά από παράλληλες ιστορίες. Κάθε χώρα, με πρώτη την Ελλάδα, ζούσε την εθνική της μοναξιά, με απόγνωση και αίσθηση αδιεξόδου. Κανείς δεν ήθελε να είναι στο ίδιο κάδρο με τον άλλον, αν και όλες μία-μία ακολουθούσαν τα βήματα της Ελλάδας. Παρά τις διαφορές, έχουμε πάρα πολλά κοινά. Έχουμε τραγικά ποσοστά ανεργίας των νέων, πάνω από 40%. Στην Ελλάδα να αναφέρω ότι φτάνει το 57%. Με 100.000 Πορτογάλους να φεύγουν για τις πρόες απικίες της Αφρικής. Με τα Ισπανικά να γίνονται η δεύτερη γλώσσα στο Όσλο. Με τα ελληνικά σχολεία στην Κωνσταντινούπολη να ξαναγεμίζουν. Ενώ η ελληνική διασπορά στη Γερμανία γνωρίζει δόξες σαν αυτές της δεκαετίας του 60. Στον νότο των συσιτίων, με φτωχούς εργαζόμενους, εξαθλιωμένους, άνεργους και άστεγους, αυξημένη φορολογία και απλησία στα καύσιμα, ανύπαρκτη χρηματοδότηση επιχειρήσεων, οικοκυριών και αναμονή των τελευταίων μέτρων. Στον νότο, που καταργείται η Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας και το κοινωνικό κράτος γίνεται ανταποδοτικό ή φιλόπτωχο. Στον νότο, που βιώνει έναν ιδιότυπο ρατσισμό του Βορρά, με τη λέξη pigs να το χαρακτηρίζει, που στερεί ουσιαστικά την ανθρώπινη υπόσταση και ενισχύει το λαϊκισμό. Στον νότο, όπου επικρατεί το θατσερικό δόγμα Τίνα, there is no alternative, ή δεν υπάρχει εναλλακτική. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Ζούμε σε μια κυρίαρχη αφήγηση για το σπάταλο νότο και τον εργατικό βορρά, για τα μυρμήγκια και τους τζίτζικες, σε ένα πλαίσιο άκρα του λαϊκισμού, που εμποδίζει την αλληλοκατανόηση και δυναμητίζει την αλληλεγγύη. Μια αφήγηση που πηγάζει από την ιδεολογική ηγεμονία της συντηρητικής και νεοφιλελεύθερης δεξιάς, ήδη από την αρχή της δεκαετίας 90. Αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι τη στιγμή της πτώσης των κομμουνιστικών καθεστώτων στην Ευρώπη και της επανένωσης ουσιαστικά της Υπήρου, συντελούνται όχι μόνο γεωπολιτικές αλλά και ιδεολογικές ανακατατάξεις. Η σοσιαλδημοκρατία χάνει την ιδεολογική ηγεμονία, ενώ είναι εκείνη η οποία εφήβρε και οικοδόμησε, με αρκετές καθυστερήσεις, αναμφισβήτητα, αποτυχίες, πισωγυρίσματα, ανεπάρκειες, στην Ευρώπη της αλληλεγγύης, στην Ευρώπη της συνοχής, τελικά το μεγάλο καμάρι της Ευρώπης, το ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο. Η μετατόπιση αυτή δεν συντελείται από τη μία μέρα στην άλλη. Σε αυτό θα συμβάλλει καθοριστικά η απορρίθμιση των χρηματοπιστωτικών αγορών, που σε συνδυασμό με τις αλλαγές που ανέφερα θα οδηγήσουν στη συντηρητική επικράτηση συντηρητικών δυνάμεων στην πλειοψηφία των κρατών της Ευρώπης. Έτσι λοιπόν, με την έναρξη της πρόσφατης κρίσης, η δεξιά επέβαλε την ατζέντα, υπέδειξε ενόχους, δίχασε την Ευρωπαϊκή Ένωση σε καλούς και κακούς. Και σε αυτό η σοσιαλδημοκρατία φάνηκε αδύναμη να προσφέρει ένα συνολικό, ολικό, εναλλακτικό σχέδιο εξόδου, μια νέα προοδευτική αφήγηση. Κάναμε πράγματα, προσέφερε νέες καινοτόμες, πλην όμως αποσπασματικές προτάσεις, όπως ο φόρος των χρηματοπιστωτικών συναλλαγών ή το ευρωομόλογο. Μην παρεξηγηθώ, οι προτάσεις αυτές είναι σημαντικότατα εργαλεία αναδιανομής. Από μόνες τους όμως δεν αποτελούν ένα σχέδιο. Μας λείπει ιστορία, λείπει το συνολικό παραμύθι, η αφήγηση που λέμε, μέσα στο οποίο αυτά θα αποτελέσουν σημαντικότατα εργαλεία. Οι κυρίαρχες προτάσεις με τη μονόπλευρη λιτότητα και τη σκληρή δημοσιονομική πειθαρχία αποδεικνύονται μέρα με τη μέρα πιο αναποτελεσματικές. Και αυτό γιατί δεν συνοδεύονται από προτάσεις που δίνουν ανάσα και προοπτική σε κοινωνίες που ασφικτιούν υπό την πίεση της κρίσης. Όσο για την πολυθρύλητη ανάπτυξη, πέρα από την ίδια τη λέξη δεν έχουμε ακούσει μία συγκεκριμένη πρόταση. Το χειρότερο είναι ότι πολλοί από εμάς ακολουθούμε χαυνωτικά την άποψη για απουσία εναλλακτικών. Και εκεί είναι το βαρύτερο σφάλμα, νομίζω. Αναμφισβήτητα χρειάζεται νοικοκύρεμα στα δημοσιονομικά. Χρειάζονται ριζικές μεταρρυθμίσεις, διαρθρωτικές αλλαγές, εξάλειψη των χρόνιων παθογενειών του πολιτικού συστήματος και όχι μόνο. Χρειάζεται όμως ένα πλαίσιο για όλα αυτά που υπόσχεται αναδιανομή, διατηρεί ένα στοιχειώδες δίκτυ κοινωνικής ασφάλειας για τους πιο αδύναμους και προσφέρει προοπτικές για το μέλλον. Για την αριστερά και τη σοσιαλδημοκρατία η λέξη αναδιανομή ήταν πάντα η λέξη κλειδί. Δυστυχώς, σήμερα έχει εξαφανιστεί από το πολιτικό λεξιλόγιο.
Καλούμαστε λοιπόν σήμερα να δούμε αν υπάρχει προοδευτική και μάλιστα αριστερή εναλλακτική για τον Ευρωπαϊκό Νότο. Θα ρωτούσατε γιατί μόνο για τον Νότο. Γιατί μια εταιρεία του Βορρά δεν έχει να ανταγωνιστεί μια εταιρεία του Νότου με τα ίδια επιτόκια δανεισμού. Με πόσο δανείζεται η Fiat, με πόσο η Volkswagen, με πόσο ο ξενοδόχος της Κρήτης, με πόσο ο συνάδελφός του στις Άλπες. Γιατί η ανεργία δεν είναι συγκρίσιμη, το κόστος δανεισμού δεν είναι συγκρίσιμο, γιατί έχουμε εκροή καταθέσεων από τον Νότο προς τον Βορρά, γιατί δεν έχουμε τα ίδια μεγέθη σε βασικούς συντελεστές παραγωγής, όπως η ενέργεια, για παράδειγμα. Να είμαστε σαφείς. Δεν φταίει ο Βορράς για την κρίση του Νότου. Οι παθογένειές μας, σαν κοινωνίες, σαν δομές, σαν πολιτικά συστήματα είναι εκεί και μας κοιτούν ακόμα κατάματα. Και με αυτές οφείλουμε να παλέψουμε. Η κρίση είναι σίγουρα πανευρωπαϊκή. Απλώς το Νότο παίρνει άλλες διακριτές εκφάνσεις. Έτσι, με τις χώρες του Νότου πρέπει να βρούμε μέσα από το διάλογο, μέσα από τις βέλτιστες πρακτικές, τις αδυναμίες, τα διλήμματά μας κοινές απαντήσεις. Και από την άλλη, να επανεφεύρουμε το νόημα της αλληλεγγύης και να πάμε παραπέρα το ευρωπαϊκό εγχείρημα. Και αν το ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο έχει κλονιστήσει θέμελα, να δούμε τι μπορεί ακόμα από αυτό να διασωθεί και να το εμπλουτίσουμε με νέες ιδέες και προτάσεις. Η λύση είναι από και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά μια ένωση που δεν είναι απλά λογιστής και τιμωρός, αλλά μια ένωση με καρδιά, μια ένωση αναδιανομής και κοινωνικής δικαιοσύνης. Για την αριστερά, για τη σοσιαλδημοκρατία, μεταρρύθμιση δεν σημαίνει απλά απορρίθμιση. Οι ριζικές τομές είναι αναγκαίες, με αίσθηση όμως επιλογής, δικαιοσύνης, δημοκρατίας και αυθεντικών επιλογών. Η αριστερά είναι συνδεδεμένη με την απέτηση ενός προοδευτικού μετασχηματισμού της κοινωνίας. Αυτό που σήμερα ζούμε είναι η εισαγωγή από το ευρωπαϊκό στο εθνικό νότιο πολιτικό σκηνικό μιας δημοκρατίας διαχείρισης της ανοχής, μιας τεχνοκρατικής δημοκρατίας, χωρίς ουσιαστικές πολιτικές επιλογές. Γι' αυτό νομίζω υπάρχει ανάγκη δημιουργίας ενός κοινού χώρου, πολιτικού χώρου με κοινή αναζήτηση. Γιατί μεταξύ μας, μεταξύ των χωρών του Νότου, η ανεργία είναι απολύτως συγκρίσιμη. Απολύτως συγκρίσιμες είναι οι πολιτικές που υιοθετούμε, όπως οι μαθηματικοί τύποι που εφαρμόζουμε για να υπολογίσουμε πόσες περικοπές χρειάζονται για να υπάρξει η πολυπόθετη εσωτερική υποτίμηση, που θα οδηγήσει, ελπίζουμε, στην αύξηση μιας ανταγωνιστικότητας. Η πρόκληση της κοινωνικής συνοχής, που πρέπει να ξανακατακτήσουμε, απαιτεί να κινηθούμε σε μια απευθείας διαβούλευση εκτός εθνικών πλαισίων, σε ένα επίπεδο αρχών, αξιών και προγραμματικών δεσμεύσεων αδιαμεσολάβητα μεταξύ πολιτών. Το Southend Talk είναι μια διαδικασία που θα εξελιχθεί, ελπίζουμε, τόσο σε επίπεδο θεματολογίας όσο και τεχνικό επίπεδο για τους πολίτες του Νότου. Είναι μια μικρή πρωτοβουλία, αλλά το πνεύμα είναι σαφές. Η περιφέρεια πρέπει να μιλάει μεταξύ της, γιατί αντιμετωπίζει ανάλογες προκλήσεις, ως τώρα με τρόπο αποσπασματικό. Αυτή είναι η πρόκληση και είναι μια πρόκληση που δεν μπορεί να περιοριστεί σε μια εκδήλωση ή σε ένα blog. Πρέπει όμως να υπάρξει έστω και σαν μία πρόκληση. Σας ευχαριστώ πολύ.